Ηρακλή, έρχομαι σε σένα. Ρούλα μου, έχουμε πολλές και σημαντικές εξελίξεις. Ακριβώς, Ζήνα, φαίνεται ότι αυτή η διαμάχη συνεχίζεται ανάμεσα στα μέλη της οικογένειας του αείμνηστου ηθοποιού, του πολύ αγαπημένου ηθοποιού σε όλους μας, Ανέστη Βλάχου. Έχουμε συγκεντρώσει στοιχεία, Ζήνα, σε σχέση με τις συνθήκες που ζούσε αυτός ο ηθοποιός το τελευταίο διάστημα. Να υπενθυμίσω μόνο, θα μου επιτρέψει, Ζήνα, ότι τον περασμένο Μάιο ο Ηρακλής Βλάχος έχει καταθέσει μήνυση εναντίον της δεύτερης συζύγου του πατέρα του και της ετεροθαλούς αδελφής του, όπως επίσης προχώρησε και σε αγωγή. Και να θυμίσουμε ότι οι μηνύσεις έχουν να κάνουν με πλαστογραφία σε σχέση με τη διαθήκη που βρέθηκε ότι είχε αφήσει ο Ανέστης Βλάχος και άφηνε ως μόνο η κληρονόμο την κόρη του και την κόρη του από τη δεύτερη σύζυγο, ενώ εντύπωση μας είχε προκαλέσει πάντοτε, Ζήνα, το γεγονός ότι στη μήνυση αυτή ο κύριος Ηρακλής Βλάχος κάνει λόγο για ανθρωποκτονία με ενδεχόμενο δόλο άλλος εξαμελίας. Αυτές οι κατηγορίες, Ζήνα, είναι πολύ βαριές, όπως καταλαβαίνεις, και ο Ηρακλής Βλάχος καλείται να αποδείξει αυτό που ο ίδιος επικαλείται στις μηνύσεις και στις αγωγές του. Πάντως, Ρούλα μου, επειδή εδώ εμείς τα πράγματα τα λέμε σύμφωνα με τις καταγγελίες και σίγουρα η άλλη πλευρά προς το παρόν δεν θέλει να πει οτιδήποτε, να πούμε ότι στις καταγγελίες που έχεις εσύ μιλούν για έναν άνθρωπο άπλητο ουσιαστικά. Για άθλιες συνθήκες, Ζήνα. Και επειδή αυτά τα ντοκουμέντα εμείς τα έχουμε και δεν τα δημοσιεύσαμε ποτέ, τόσο από τη γυναίκα, την οικιακή βοηθό, όσο και από τον φίλο του, τον κύριο Ριγόπουλο, να πούμε, Ηρακλή, ότι εμείς ως εκπομπή κοιτάξαμε αυτό να το αποκρύψουμε. Διότι στη συνείδηση του κόσμου ότι είχε τέτοια γεράματα ο Ανέστης Βλάχος, στην κατάντια που μιλάνε αυτοί οι άνθρωποι στα τηλέφωνα που έχουμε εμείς, δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε, το καταλαβαίνεις. Φυσικά, ναι. Βέβαια. Η οικιακή βοηθός είναι στο τηλέφωνο, να την ακούσουμε, Ρούλα μου. Ναι, βεβαίως. Καλό μεσημέρι. Ναι, καλό μεσημέρι. Αγαπημένη μου, πόσο καιρό ήσουν δίπλα στον Ανέστη Βλάχο, πόσο καιρό τον περιποιούσουν αυτόν τον άνδρα? Από την πρώτη μήνα της 2001 που αποφασίσανε ο Ηρακλής και η Έλλη, η αδελφή του δηλαδή, να φέρουν μια κοπέλα, να φέρουν για να δει το πατέρα τους για 2 ώρες την ημέρα, τότε έχουν γνωρίσει τον κύριο Ανέστη. Και πώς εσύ έμενες μέσα στο σπίτι, μόνοι σας, οι δυο σας μένατε? Δύο κοπέλες, ναι. 2 κοπέλες ήσασταν εναλλάξ. Μάλιστα. Τι έτρωγε αυτός ο άνθρωπος, πώς τον συντηρούσατε, ποιος σας έφερνε τρόφιμα? Φέρνουν η γυναίκα του, κύριο Ανέστη, φέρνει κάθε 15 μέρες 1 κιλό κιμά, 1 ολόκληρο κοτόπουλο, 1 κιλό γιαόρτι, γύρω στις 5 κιλά πορτοκάλι και 5 κιλά μήλο. Αυτό είναι το τρόφιμα, υποτίθεται, για 3 άτομα. Γιατί για να περάσετε και οι 2 γυναίκες και ο αείμνηστος Ανέστης Βλάχος μαζί? Ναι. Για 15 μέρες. Ναι, για 15 μέρες. 15 μέρες. Πολύ λίγα δεν Αλλά είναι? επειδή δεν φτάνει αυτά, από τα δικά μας λεφτά πληρώναμε τα λεφτά. Και δεν είναι μόνο το φαΐ μας που βγάζουμε από το τσέπη μας. Έπρεπε ο άνθρωπος αν θέλει να φάει κάτι άλλο, γιατί δεν φτάνει για 1 άτομα, δηλαδή ούτε για 1 άτομα δεν φτάνει 1 κιλό. Να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή το τελευταίο διάστημα ήταν ένας άνθρωπος ανήμπορος, τα άλλα, τα φάρμακά του, τα άλλα που χρειαζόταν, τα είδη υγιεινής για εκείνον, σας τα έφερνε κανείς? Τα έφερνε η γυναίκα του κάθε 15, τα φάρμακα είναι κάθε τέλος του μήνα φέρνουνε. Αλλά δεν έχει πολλά. Τα φάρμακα που παίρνει από τότε που μπήκαμε μέχρι πεθάνει
δεν νομίζω ότι είναι αυτό το φάρμακο που χρειάζεται ο άνθρωπος, γιατί ποτέ από τότε, από Ιανουάριο μέχρι το τέλος του ζωή του, ποτέ δεν ήρθε ένας γιατρός να μας πει ότι αυτό είναι το φάρμακο που πρέπει να πάρει, αυτό είναι το αρρώστια που έχει ο άνθρωπος. Δεν ερχόταν γιατρός. Όχι, ποτέ. Όταν αποφασίσαμε, ο κ. Ηρακλή, αποφασίσαμε να φέρουμε έναν νευρολόγο, ήρθε και τα είδε, έγραψε ένα φάρμακο, έγραψε εξετάσεις, δώσαμε το εξετάσεις στην γυναίκα για να τα κάνει και το φάρμακο, πήγανε μόνο μια φορά και μετά το κόψανε. Και λέει ο γιατρός ότι πρέπει να ξανάρθει μετά σε 20 μέρες, δεν του πω να ξανά. Είναι σοβαρές καταγγελίες. Πάρα πολύ. Σοκαριστέ, εδώ πέρα αποκαλύπτεται μια πλήρης εγκατάλειψη αυτού του άνθρωπου. Νομίζω τα λέω Δεν από μόνο πέρσι αυτά, εγκατάλειψη. έτσι. Από πέρσι τα λέω. Ενδεχομένως. Φωνάζω από πέρσι. Εδώ λέει ότι ενδεχομένως κάποιοι τον ήθελαν νεκρό. Αυτό ακριβώς. Τα τελευταία μέρες τον άνθρωπο, τα τελευταία 3 εβδομάδες τον κύριο Άνεστη, που δεν θέλει να πάει. Παίρνουμε τηλέφωνο τη γυναίκα του, λέμε ότι ο άνθρωπος δεν τρώει, πρέπει να φωνάξετε γιατρό. Είπε ότι να δώσουμε νερό. Αυτό είναι. Να του δώσετε νερό, σας είπε. Ένα γιατρό. Τι σας είπε, να του δώσετε νερό? Ναι, αυτό μας είπε. Είπαμε δεν τρώει. Μιλάμε για σκυλί. Και λέει δεν δώσω νερό. Όλα αυτά τα οποία λέει η κυρία τώρα εδώ σε εμάς, τα οποία είναι συγκλονιστικά πραγματικά. Είναι συγκλονιστικά, Πετρό. Αυτό λέω, ρε. Στην καταγγελία είναι Εδώ γραμμένο. είναι αυτό. παρέμβαση κανονικά. Στη μήνυσή Παίρνουν μου. τώρα την γυναίκα από τις Φιλιππίνες, ελάτε εδώ να καταγγείλετε. Έχει καταθέσει στις αρχές η κυρία. Βεβαίως. Όλα αυτά αναγράφονται στη μήνυση. Έχει κληθεί ως καταθέσει. μάρτυρας. Βεβαίως. Και πολλοί άλλοι ακόμα. Και έχουν καταθέσει αυτά τα πράγματα τα οποία ακούμε. Βεβαίως. Και περιμένουμε τον εισαγγελέα να αποφανθεί τώρα. Αυτά εσείς τα ξέρατε, κύριε Βλάχο? Φυσικά. Τα ξέρατε την ώρα που εκτιλήσονταν όλα αυτά? Δηλαδή σας έπαιρναν τηλέφωνο η κυρία αυτή να σας ενημερώσει? Βεβαίως. Αλλά υπήρχε, επειδή το έχω πει εκατοντάδες φορές αυτό, Το έχει έτσι. ξαναπεί ο Ηρακλής. Όχι μία, και θα βγουν πάλι, θα πούνε ο γιος τι έκανε. Εντάξει, αυτό το έχουμε μάθει πια. Αυτά όλα τα γνώριζα, αλλά υποτίθεται υπήρχε σύζυγος η οποία δεν έμενε. Έτσι, κατά τα άλλα είναι σύζυγος. Δεν έμεναν μαζί. 25 χρόνια. Την πέραμε ένα 25 τηλέφωνο. χρόνια έτσι. μένει χωριστά. Μάλιστα. Αλλά όμως μπόρεσε να κάνει κατάληψη τώρα στο σπίτι. Βρήκε το δρόμο. Το δρόμο τώρα το ξέρει. Να πω λίγο κάτι. Ηρακλή, εδώ είναι λίγο σκληρές καταστάσεις για τον πατέρα σου. Και το λέω, δηλαδή, δεν έχει να κάνει για το δικό μου πατέρα να ακουστεί αυτό, για τον οποιοδήποτε πατέρα. Και ακόμη και αν δεν είναι ο Ανέστης Βλάχος, ακόμη και αν είναι απλά ο Ανέστης. Είναι πολύ σκληρή, αν ισχύει, γιατί εδώ είναι η γυναίκα που ήταν οικιακή βοηθός. Ποιος την είχε βάλει αυτή την οικιακή βοηθό? Ποιος την πήρωνε? Καταρχήν, όταν ο πατέρας μου έπεσε κάτω, εκείνη την περίφημη μέρα που είναι καταθεμένη και διάλογοι εντωμεταξύ, έτσι. Ποιος την Εγώ πήρωνε? τις φώναξα. Αυτές τις... Από τη σύνταξή του. Από τη σύνταξή Δεν του. πληρώσανε αυτές ούτε €1. Ούτε €1. Άρα εσύ τις προσέλαβες, εσύ την προσέλαβες? Καταρχήν τη αυτή? σύνταξη την χειριζόντουσαν αυτές. Αυτή, ποιος την προσέλαβε που μας μιλάει τώρα? Εγώ. Εσύ. Ναι. Την επέβαλα, λέω, τη φέρνω τώρα. Και είπα, αλλά δεν θέλω να τα πω στον αέρα. Γιατί θα σας. Δεν ξέρω τι. Θέλαν καταρχήν να το βάλουν σε ένα οικό ευγυρίας, την εποχή που είχαμε 30.000 κρούσματα, και να φύγει αδιάβαστος. Να φύγει, αυτός ήταν ο σκοπός τους. Υπάρχουν οι διάλογοι για όλα αυτά. Με το ζόρι της επέβαλα εγώ. Όταν τον βρήκαμε πεσμένο κάτω μετά από 3 μέρες, που έλεγε ανησυχούσε, αλλά δεν πήγαινε να ανοίξει το σπίτι να δει αν ζούσε ο πατέρας της. Η Ρούλα μου κάνει νόημα ότι υπάρχει και άλλη μια τηλεφωνική. Υπάρχει μια τηλεφωνική που έκανα εχθές. Να τη δούμε, αγαπητό κοντρόλ, προετοιμαστείτε. Να πω και το όνομα είναι του κυρίου Σαραντόπουλου, φίλος του Ανέστη Βλάχου. 40 χρόνια μου είπε και μου περιγράφει περιστατικά, Ζήνα, που κι εγώ που τα άκουγα εχθές είχα σοκαριστεί, όπως μου τα Για περιέγραφε. να τον ακούσουμε, Ρουλάκι μου. Ακριβώς 2 χρόνια πριν, μετά από αλλεπάλληλες τηλεφωνικές κλήσεις του Ηρακλή προς την δεύτερη σύζυγο του Ανέστη να του δώσουν κλειδιά, γιατί ο Ηρακλής δεν είχε κλειδιά για να επισκεφτεί τον πατέρα του. Πήγαμε λοιπόν αλλεπάλληλες φορές και η τελευταία φορά αναγκαστικά χτυπήσαμε το κουδούνι του διαχειριστή, ο οποίος
αφού μας άνοιξε, παρελήκαμε πάνω, με αλλεπάλληλα χτυπήματα, μας άνοιξε ο Ανέστης. Η κατάσταση αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, αισθάνομαι το ίδιο σοκ που αισθάνθηκα όταν αντίκρισα έναν άνθρωπο, ο οποίος εντελώς χαμένα, σε ένα διαμέρισμα, το οποίο η δυσοσμία από τις ακαθαρισίες και η εν γέννη κατάσταση παρέπαιε σε μια κατάσταση εκτός ελέγχου. Με τα δυσκολίας αναγνώρισε τον Ηρακλή. Ήταν εικόνα ενός εγκαταλελειμμένου ανθρώπου. Περιττώ να σας πω ότι δεν υπήρχε τίποτα στο ψυγείο, τίποτα ρούχα κάτω, ακαθαρισίες. Και αυτός ο άνθρωπος ήταν εγκαταλελειμμένος στην τύχη του. Πάρα πολλές φορές θα ήμουν μάρτης και στα τηλεφωνήματα, τα οποία φυσικά δεν απαντήθηκαν ποτέ. Η μοναδική φορά που τελικά ήρθα σε επαφή και αντίκρισα του συγχωρεμένου ήταν αυτή που μας άνοιξε ο διαχειριστής μετά από μια ώρα κλείσεων στο κουδούνι, και αφού ο άνθρωπος κατάλαβε ότι αυτή τη στιγμή και ο Ηρακλής αλλά και εγώ είμαστε σε μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη. Εκτός ότι δεν καταλάβαινε τίποτα, δεν είχε αίσθηση του χώρου του χρόνου, σχεδόν σε ασυτεία, ούτε νερό δεν υπήρχε. Δηλαδή ένας που είναι στο δρόμο έχει κάτι από τους περαστικούς να φάει, να του δώσουν κάτι. Είναι λυπηρό για έναν τέτοιο άξιο άνθρωπο να έχει ένα τέτοιο τέλος. Δεν ξέρω. Δίνα μου, όλα καλά. Θα αναρτήσουμε μια φωτογραφία μπαμπά σε λατρεύω. Αποθεώσει ο όχλος από κάτω και είναι όλα καλά. Καλά. Μπαμπά σε λατρεύω. Ψάχνετε δόλος όλα αυτά. Μισό λεπτάκι. Αμέσως μετά τις διαφημίσεις θα μας απαντήσει, και αμέσως μετά τις διαφημίσεις, Ρούλα μου, μιλά σε σένα ο Ανέστης Βλάχος, εγγονός του Ανέστη και γιος σου. Μετά τις διαφημίσεις.